Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 25 Απριλίου του 2023 και απόψε θα αναφερθούμε σε ένα επαιτειακό θέμα. Είναι η ημέρα που κυδεύτηκε ο αρχιστράτηγος του αγώνα Γεώργιος Καραϊσκάκης. Έγραψε η Ιωάννα Καραγιούλογλου, μια εξαιρετική ιστορικός, ένα κείμενο για τον Γεώργιο Καραϊσκάκη, για το θάνατό του. Διαβάζοντάς το νιώθει κανείς πόσο τεράστιες ευθύνες έχει, όσο χοντρόπετσος και να είναι, πόσο τεράστιες ευθύνες έχουμε απέναντι σε αυτούς που αγωνίστηκαν στην Επανάσταση για την απελευθέρωση της πατρίδας. Επίσης νιώθει, αντιλαμβάνεται, διαπιστώνει πόσο υπολοιπόμεθα ως κοινωνία εκείνων των ανθρώπων σε αρχές, αξίες, πίστη στον αγώνα. Λένε πράγματα άνθρωποι σχεδόν αγράμματοι, δεν υπήρχε σχολείο τότε όπως αντιλαμβάνεστε, λένε πράγματα για ιδέες, χρησιμοποιούν τη λέξη Έλληνας, ελληνικό με τέτοιο πάθος που πραγματικά θα πρέπει να ντρέπονται αυτοί οι οποίοι διακινούν τη θεωρία ότι όταν ξεκίνησε ο αγώνας δεν υπήρχε ελληνική συνείδηση και ότι η ελληνική συνείδηση και το ελληνικό έθνος είναι κάτι το νεοπαγές που δεν έχει καμία σχέση με την αρχαιότητα, δεν υπάρχει συνέχεια δηλαδή του ελληνικού έθνους και ότι στην ουσία ο αγώνας λειτουργήσε ως μια διαδικασία εθνογέννησης ενός νέου έθνους που ονομάστηκε ελληνικό. Τέτοιες ανοησίες λένε η πλειονότητα των ιστορικών στα ελληνικά πανεπιστήμια. Λοιπόν, να διαβάσουμε τι λέει η Καραγιούλογλου για τον Καραϊσκάκη, που πραγματικά εγώ έμεινα έκπληκτος με αυτά που διάβαζα. Από το πρωί ο στρατηγός είχε δώσει αυστηρή διαταγή να μην πυροβολήσει κανείς και να μην δώσουν καμία αφορμή στον εχθρό. Οι ντουφεκές όμως συνεχίζονταν. Ταράζεται, πετιέται απάνω, καβαλάει τ' άλογό του και φωνάζει το Χατζημιχάλη να τον ακολουθήσει με όλο το ιππικό. Ο πόλεμος είχε γενικευθεί. Ο Νικηταράς ρίχνεται έξω από το πόστο του και κυνηγάει τους Τούρκους. Λαβώνεται στο σαγόνι. Και εκεί που νικούσαν οι Έλληνες, κάνουν δεύτερη έφοδο οι Τούρκοι. Και ενώ φαίνονταν ότι οπισθοχωρούν οι Έλληνες, βλέπουν τον Καραϊσκάκη με το ιππικό να έρχεται και να ρίχνεται σαν σύμφωνας πάνω στον εχθρό. Το πνεύμα των Ελλήνων δεν έπρεπε να ταπεινωθεί. Ορμάει πρώτος μπροστά, αλλά πληγώνεται το άλογό του. Κατεβαίνει και παίρνει άλλο άλογο. Τα βόλια τον κτυπούν από παντού. Ο Γιαννούσης Πανομάρας προσπαθεί να τον σταματήσει. Ο στρατηγός ακράτητος προχωρεί και μαζί του ορμάνε όλοι οι Έλληνες. Τρέπουν τους Τούρκους σε άτακτη φυγή. Φτάνοντας όμως στο ύψος του Νέου Φαλήρου, ο Καραϊσκάκης δέχεται ένα βόλι στην βουβονική χώρα και πέφτει απ' τ' άλογο. Ένα βόλι για το οποίο έχουν γράψει ιστορικοί, ο Ενιάν, ότι το είχε εκμυστηρευτεί ο Καραϊσκάκης ότι το βόλι έπεσε από την ελληνική πλευρά. Εν πάση περιπτώσει, τρέχουν όλοι να τον σηκώσουν. Εκείνος ξανακαβαλικεύει και προχωρεί για τη σκηνή του. Δεν μπορεί να κρατηθεί στο άλογο και ξανακατεβαίνει. Όλοι περπατούν αργά, ανήσυχοι και μουδιασμένοι. Εκείνος μιλά συνεχώς και κάνει χωρατά. Με το ένα χέρι κρατούσε την πληγή και μετά άλλο στηριζόταν στον ώμο του Κίτσου Τζαβέλα. Άλλη μεγάλη μορφή αυτός. Τον βάζουν αμέσως σε μια βάρκα και τον στέλνουν στη γολέτα Σπαρτιάτης, όπου βρισκόταν ο Ρίτσαρντ Τσέρτς. Για πρώτη φορά η φωνή του είναι αδύναμη. Φεύγοντας λέει στα παλικάρια του: «Έλληνες, μην κιοτέψετε. Παιδιά, μη φοβηθείτε. Και πάρ' το γιούχα η Τουρκιά κι έρθει να μας χαλάσει». Με δάκρυα στα μάτια όλοι με μια φωνή ξεπροβοδίζουν το στρατηγό. «Στο καλό, αρχηγέ, και γρήγορα να μας ξανάρθεις». Απόλυτη σιωπή απλώθηκε στο στρατόπεδο. Ο Κασομούλης γράφει: «Σύννεφο σκοτεινό έπεσε και μας πλάκωσε». Παρηγορώντας ο λαβωμένος στρατηγός όσους είχαν έρθει να τον επισκεφτούν στο καράβι, τους λέει: «Μην κλαίτε και μη λυπάστε. Αυτή είναι η τύχη του στρατιώτη στον πόλεμο. Να ομονοείτε και να εργάζεστε για την ελευθερία της πατρίδος.
Ο Θεός δόξασε τα ελληνικά όπλα με τόσα ανδραγαθήματα. Γι' αυτό πρέπει να πιστέψετε ότι θα μας βοηθήσει. Ποτέ δεν πρέπει να σταματήσετε να αγωνίζεστε με θάρρος υπέρ της πατρίδος, διότι ο Θεός θέλει την ελευθερία της. Συνεπώς, να μην απελπιστείτε, ό,τι και να συμβεί. Συγχωρέστε τα αμαρτήματά μου, όπου έφταξα κι εγώ ως άνθρωπος. Να θυμάστε ότι κι εγώ εκπλήρωσα το χρέος προς την πατρίδα. Ήταν μεγάλη τιμή να υπάρξω συναγωνιστής σας. Δεν αφήνω καμία περιουσία. Ό,τι είχα αποκτήσει δαπανήθηκε υπέρ της πατρίδος. Στην πατρίδα για την οποία αγωνίστηκα και πεθαίνω, αφήνω τα τέκνα μου. Νομίζω ότι αυτά τα λόγια του Καραϊσκάκη, τι να πω, θα έπρεπε να είναι φυλαχτό σε κάθε Έλληνα και Ελληνίδα. Αυτά τα λόγια, αυτή η αυτοθυσία, αυτός αγνός πατριωτισμός, αυτή η αγάπη για την Ελλάδα και για την πατρίδα. Να δούμε τι λέει παρακάτω η Καραγιόλογλου. Η τελευταία του επιθυμία ήταν να μεταφερθεί το σώμα του στη Σαλαμίνα και να ταφεί στο ναό του Αγίου Δημητρίου. Καθ' όλη τη διάρκεια της λιβερής εκείνης νύχτας του θανάτου, παρά τους φρικτούς πόνους, ο Καραϊσκάκης διατηρούσε σώαστας φρένας και μιλούσε σε όλους. Και την ώρα του όρθρου, γαλήνιος και ατάραχος, στα 45 του, θα εγκατέλειπε τα εγκόσμια. Ήταν 23 Απριλίου του 1827, η μέρα της ονομαστικής του εορτής. Την επομένη μετέφεραν το σώμα του στη Σαλαμίνα στο ναό του Αγίου Δημητρίου. Εκεί, σαν σήμερα, πριν από 196 χρόνια, κυδεύτηκε και ενταφιάστηκε ο Γεώργιος Καραϊσκάκης, όπως και είχε παραγγείλει. Η είδηση για το θάνατο του ένδοξου ανδρός διαδόθηκε σαν αστραπή. Μεγάλη θλίψη απλώθηκε σε όλη την Ελλάδα. Ο γέρος του Μοριά ξέσπασε σε λυγμούς και έκλαιγε σαν γυναίκα. Όλοι τον έκλαψαν πικρά. Στον Πόρο έκαναν επίσημο μνημόσυνο την ημέρα του θανάτου του. Καπεταναίοι σήκωσαν στους ώμους τους ένα άδειο μαύρο νεκροσέντονο και με μεγάλη πομπή αρχιερείς, πολιτικοί και οπλαρχηγοί, αγωνιστές και λαός το πήγαν στην εκκλησιά. 3 μέρες μετά, η Τρίτη Εθνική Συνέλευση στην Τριζίνα εξέδωσε το εξής έγγραφο. Προς τον εξοχότατον στόλαρχον, προς τον εξοχότατον αρχιστράτηγον και προς τους γενναιότατους οπλαρχηγούς και στρατιώτας τους συγκροτούντας στο στρατόπεδο της Αττικής, τη 17 Απριλίου 1827. Ελλάς, πένθησον των πολύτιμων σου Καραϊσκάκην. Ελληνίδες, μαυροφορέσατε δια τον υπερασπιστήν της τιμής σας. Φιλέλληνες, Έλληνες, στρατιώτε, ευρημίσατε δια των ανδρίων συστρατιώτες σας και καταβρέχοντες στην νεράν γην των κλινών Αθηνών με τα καρδιοστάλακτα δάκρυά σας, εκδικηθείτε το αίμα του. Τιμωρήσατε τους ασεβέστατους φωνής του και σώσατε τας Αθήνας. Ευδαίμον Καραϊσκάκη, ορκιστής να ζήσεις ή να αποθάνεις ελεύθερος, εφύλαξας τον όρκον σου ως Χριστός πολίτης, ως ευσεβής χριστιανός, ως τίμιος άνθρωπος. Ως τιούτον της ανεκτιμήτου ελευθερίας μάρτυρα, ως εντίμως αθλήσαντα και στεφανοθέντα με τας δάφνας της δόξης και της αθανασίας, σε υπεδέχθησαν εις τα ηλίσια παιδεία προσμιδιώντες οι τρισόλβιοι εκείνοι ήρωες όσοι απέθαναν δια τα δίκαια της πατρίδος και της ανθρωπότητος. Μεταξύ τούτων περιυπταμένη η ακτινοβόλος σκιά σου εις την αιωνίαν μακαριότητα, δεν ελισμόνισε τας Αθήνας και ήδη επιφυτώσα εις τας ομιγύρης του στολάρχου, του αρχιστρατήγου, των αρχηγών και των στρατιωτών του στρατοπέδου της Αττικής, θεωρεί τα πολεμικά και σωτηριώδη επιχειρήματά του και επικαλείται την εξύψους αντίληψη του υπερτάτου βασιλέως δια να τους βοηθήσει να σώσουν τας Αθήνας και την Ελλάδα εις δόξαν της πίστεως και της πατρίδος. Τα λόγια του γενναίου στρατηγού ακόμα αντιχούν. Σαν Έλληνες βαστάξετε. Πεθαίνω, μα εσείς ωραία αδέρφια να αποτελειώσετε το έργο μου. Αυτό είναι το έγγραφο της Εθνοσυνέλευσης της Τριζίνας. Τα ίχνη τα φωτεινά δεν εξαλείφονται.
εις τον αιώνα τον άπαντα. Πέρασε επιτέλει μη αποδηλιών. Με αγάπη και σεβασμό, Ιωάννα Καραγιούλογλου. Λοιπόν, εγώ τι να πω, θεωρώ ότι όλο αυτό το κείμενο που έγραψε αυτή η εκπληκτική Ελληνίδα, τα λόγια του Καραϊσκάκη, που ακόμα και την ώρα που πέθαινε έδινε θάρρος στους συμπολεμιστές του, αλλά και το κείμενο της Εθνοσυνέλευσης της Τριζίνας, θεωρώ ότι πραγματικά προκαλούν θλίψη καταρχάς, γιατί δείχνει και το μέγεθος της κατάπτωσης που έχουμε ως έθνος και ως κοινωνία, και θεωρώ ότι ξέρω τι λέω, στην κοινωνία είμαι, μιλάω με ανθρώπους, με αξιωματικούς, με υπαλλήλους του κράτους, με διπλωμάτες, ξέρω που βρισκόμαστε, του ομιλούντος συμπεριλαμβανομένου, και διαπιστώνω που βρίσκονταν αυτοί οι ήρωες. Μας χωρίζει χάος. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να τα έχουμε σαν φυλαχτό αυτά τα κείμενα, και όχι μόνο αυτά, σαν φυλαχτό για να μας εμπλέουν, μήπως επαναλαμβάνω, και μπορέσουμε και αντιστρέψουμε την ροή των γεγονότων. Και όταν λέω ότι η κατάσταση δεν είναι καλή, να πούμε καταρχάς τι γίνεται στο Σουδάν. Είναι αυτό ένα μεγάλο θέμα. Έχουμε μια εμπλοκή εκεί με μερικές δεκάδες Ελλήνων. Αρκετές δεκάδες έχουν έρθει. Δεν λέω ακριβή αριθμό, γιατί ξέρετε αυτό αλλάζει από στιγμή σε στιγμή. Πάντως βλέπω ότι αρκετές χώρες εμπλέκονται και στέλνουν οι ίδιες αεροσκάφη και στρατιωτικές δυνάμεις και εκενώνουν τις διπλωματικές τους αντιπροσωπείες, αλλά και τους πολίτες τους από τη χώρα αυτή. Η Ελλάδα, ένας φίλος μου είπε ότι ένας Έλληνας μπήκε νομίζω σε Ολλανδικό, παρακάλεσε και τον πήραν. Δηλαδή η Ελλάδα δεν θα μπορούσε να στείλει, δεν λέμε μεγάλα λόγια. Εντάξει, αυτοί που είναι και χειρίζονται τα πράγματα, αυτοί ξέρουν την κατάσταση, αυτοί έχουν όλα τα δεδομένα μπροστά τους. Εν πάση περιπτώσει, δεν θα μπορούσε να στείλει έναν διπλωμάτη και έναν αξιωματικό να πάνε στο Χαρτούμ και από εκεί να συντονίσουν την επιχείρηση αποχώρησης των Ελλήνων, την ασφαλή επιχείρηση, την επιχείρηση ασφαλούς αποχώρησης των Ελλήνων από το Χαρτούμ και από το Σουδάν, όσων ήθελαν να φύγουν. Είναι εικόνα αυτή η χώρας να παρακαλάμε τον ένα και τον άλλον και μετά να κάνει και ο ειδικός μας υπουργός εξωτερικών και να πει σαν Ευρώπη δεν τα καταφέραμε? Για να κάνεις παρατήρηση στην Ευρώπη πρέπει πρώτα να τα καταφέρεις εσύ ως εθνικό κράτος και μετά να πεις, κοιτάξτε, εγώ ως εθνικό κράτος έκανα ό,τι μπορούσα, έφερα τους δικούς μου πολίτες εδώ, έφερα και μερικούς Ευρωπαίους που θα έπρεπε να το κάνει η Ευρώπη. Όταν δεν έχεις κάνει τίποτα, έχεις στείλει δηλαδή σε μια αεροπορική βάση του Αιγύπτου στη Νότια Αίγυπτο και στο Τζιμπουτί άλλοι να σου μεταφέρουν και μετά λες και στην Ευρώπη δεν τα κατάφερε? Γιατί εσύ τα κατάφερες ως εθνικό κράτος. Αυτά είναι αποτέλεσμα του χάους που μας χωρίζει από αυτούς τους ήρωες που διαβάσαμε, και δεν είναι μόνον ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Είδατε ότι αγωνίστηκε και ο Νικηταράς εκεί, με τόσους αγώνες στην πλάτη του, και είδαμε μετά τι τον έκαναν. Είδαμε τι έγραψε η Εθνοσυνέλευση για τον άνθρωπο αυτόν, τι λόγια. Πού είναι αυτά? Όποιος τα πει αυτά σήμερα εξοβελίζεται, το θεωρούν και γραφικό. Αυτά για το Σουδάν. Δύσκολα τα πράγματα σε αυτή τη χώρα. Είδα ένας κύριος έβαλε, είχαμε καταπληκτικό σχολείο, ελληνικό σχολείο στην περιοχή, κοινότητα, ωραία εκκλησία, μητροπολιτικό ναό. Δηλαδή η Ελλάδα είχε ιστορία σε αυτή τη χώρα. Αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας συρρίκνωσης του ελληνισμού, γενικότερο θέμα, ήταν και η πορεία της ελληνικής κοινότητας του Χαρτούμ και του Σουδάν. Αυτά, αν υπήρχε πολιτική από την Ελλάδα υπεράσπισης και προστασίας των Ελλήνων του εξωτερικού, όπου και αν κατοικούν αυτοί, δεν θα είχαμε αυτή την κατάσταση. Και δείγμα είναι και ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η εκένωση αυτών που θέλουν να αποχωρήσουν. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα.
Λοιπόν, η αντεπίθεση είναι το κύριο ζήτημα στην Ουκρανία. Οι μάχες στον Μπαχμούτ συνεχίζονται, δεν έχει ιδιαίτερες μεταβολές και στην Αυδίιβκα. Αυτές οι δύο είναι οι μεγάλες μάχες που δίνουν οι Ρώσοι και θέλουν να πετύχουν την κατάληψη αυτών των δύο πόλεων, να το παρουσιάσουν και σαν επιτυχία, να διασφαλίσουν αφενός μεν τον Ντονέτσκ, διότι από την Αυδίιβκα δέχεται πυρά πυροβολικού από το 2014 και από εκεί και μετά, εάν καταλάβουν τον Μπαχμούτ, υπολογίζουν οι Ρώσοι ότι θα μπορέσουν από ευνοϊκότερη θέση από ό,τι τώρα να κινηθούν στο λεγόμενο δακτύλιο του Ντονμπάς, ο οποίος είναι το Σιβέρσκ, το Σλοβιάνσκ, το Κραματόρσκ και η Κωνσταντίνοβκα. Είδα προχθές τον εκπρόσωπο του Υπουργείου Άμυνας της Ρωσίας να μιλάει και να λέει ότι εκτόξευσαν ένα πύραυλο Ισκεντέρ ή Ισκαντάρ, που σημαίνει Αλέξανδρος, και χτύπησαν στην πόλη Κωνσταντίνοβκα μία ταξιαρχία Γεωργιανών. Τώρα δεν μπορώ να καταλάβω πώς βρέθηκαν αυτοί εκεί. Ήταν μέσα σε μία βιβλιοθήκη, λέει. Τα λέει αυτά ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου και τους διέλυσαν, λέει, αυτή την ταξιαρχία. Επίσης, εγώ σημειώνω ότι χρησιμοποίησαν αυτό το στρατηγικό όπλο. Η πύραυλη Ισκαντέρ είναι στρατηγικό όπλο. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν συγκεντρώσεις, όπως είπαμε, κυρίως στο νότιο μέτωπο, γιατί εκεί θα ξεκινήσει, σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις, η επιχείρηση της αντεπίθεσης, με στόχο να αποκόψουν την Κριμαία από την υπόλοιπη περιοχή. Έχουμε πληροφορίες για το θέμα αυτό. Η αντεπίθεση, λέει, θα γίνει στο νότιο μέτωπο. Εντός του Μαΐου τοποθετούν οι Αμερικανοί αξιωματούχοι την πολυαναμενόμενη αντεπίθεση των Ουκρανών για την ανακατάληψη εδαφών στα νότια και ανατολικά ουκρανικά εδάφη, τα οποία όχι μόνο τελούν υπό τον έλεγχο του ρωσικού στρατού, αλλά έχουν προσαρτηθεί από τη Ρωσία. Πάντως, και σύμφωνα με δημοσίευμα το New York Times, οι ΗΠΑ εκτιμούν ότι από αυτήν την αντεπίθεση οι Ουκρανοί δεν πρόκειται να καταφέρουν να επιτύχουν σημαντικές αλλαγές στο πεδίο της μάχης και στους στόχους τους για μια σημαντική ανακατάληψη της γης, ουκρανικής γης που έχουν καταλάβει οι Ρώσοι. Βάσει των πληροφοριών που επικαλείται το δημοσίευμα από απόρριτα έγγραφα του Πενταγώνου που έχουν διαρρεύσει στο διαδίκτυο, η αντεπίθεση των Ουκρανών σχεδιάζεται να πραγματοποιηθεί στο νότιο τμήμα της χώρας εντός του Μαΐου. Αναφέρεται μάλιστα ότι στα τέλη Απριλίου η Ουκρανία θα έχει ετοιμοπόλεμες 12 ταξιαρχίες των 4.000 ανδρών η κάθε μια. Από αυτές τις 12, οι 9 έχουν συγκροτηθεί και εξοπλιστεί με οπλικά συστήματα που έχει παραχωρήσει στην Ουκρανία η Δύση, οι δυτικές χώρες. Άρα 9 ταξιαρχίες με δυτικό εξοπλισμό και 3 με τον παραδοσιακό παλιό σοβιετικό εξοπλισμό. Τι σημαίνει αυτό? 12 επί 4, 4, 12, 48.000 συνολικά. Τώρα δεν ξέρουμε τι κατευθύνσεις θα ακολουθήσουν. Βλέπουμε πάντως ότι τις τελευταίες μέρες κάνουν προσπάθειες από τη Χερσόνα οι Ουκρανοί να κτυπήσουν αλλά και να αποβιβάσουν δυνάμεις στην ανατολική όχθη του Δνίπερου ποταμού. Δηλαδή να δημιουργήσουν ένα προγεφύρωμα και από εκεί να υποστηρίξουν την αντεπίθεση. Ακόμα δεν έχουμε κάποια εξέλιξη η οποία μπορεί να θεωρηθεί σοβαρή. Πάντως κάποια κτυπήματα τους βλέπουμε, βάρκες εφόδου περνάνε, κάποιοι λένε ότι σε κάποια βαλτόδη εδάφη έχουν εγκαταστήσει και κάποια φυλάκια. Ακόμα όμως προγεφύρωμα δεν έχει γίνει στην ανατολική πλευρά. Υπενθυμίζεται ότι η Δύση εκπαιδεύει και παρέχει τον απαραίτητο στρατιωτικό εξοπλισμό σε 9 από τις 12 ταξιαρχίες. Παρ' όλα αυτά, για άλλη μια φορά επισημαίνεται ότι οι ΗΠΑ εκτιμούν ότι η στρατιωτική αυτή επιχείρηση δεν πρόκειται να αλλάξει δραματικά τις ισορροπίες στο πεδίο της μάχης. Σημειώνεται ότι οι αναφορές στα δυτικά μέσα μαζικής ενημέρωσης για την επικείμενη ουκρανική αντεπίθεση πληθαίνουν διαρκώς το τελευταίο διάστημα, ενώ τονίζονται ιδιαίτερα και οι απεσιόδοξες εκτιμήσεις των Αμερικανών στρατιωτικών αξιωματούχων. Η Ρωσία παρακολουθεί όλα αυτά τα δημοσιεύματα και αντιμετωπίζει με ιδιαίτερο σκεπτικισμό τις εκτιμήσεις των ΗΠΑ. Γιατί μπορεί να είναι παραπληροφόρηση.
Μπορεί να λέει η Αμερική δεν θα πετύχουν τίποτα οι Ουκρανοί, να επαναπαυτεί η Ρωσία και μετά να τους κοπανίσουν. Γι' αυτό πιστεύω ότι λέει το σκεπτικισμό. Πάντως, η ρωσική πλευρά επισημαίνει ότι όλη αυτή η σεναριολογία και οι εικασίες σχετικά με την αντεπίθεση των Ουκρανών επιβεβαιώνουν την άμεση εμπλοκή των ΗΠΑ στον πόλεμο με την Ουκρανία. Εντάξει, τώρα τι χρειαζόταν αυτό για να το επιβεβαιώσουν? Δεν κατάλαβα δηλαδή. Λοιπόν, επίσης υπάρχουν δημοσιεύματα σε ρωσικά μέσα ότι χρησιμοποιούν οι ρωσικές δυνάμεις το τελευταίας παραγωγής, το πιο σύγχρονο άρμα μάχης που διαθέτουν, που λέγεται Αρμάτα. Είναι ένα άρμα μάχης με πρωτοποριακό εξοπλισμό, θωράκιση, σκοπευτικά όργανα και ένα εξαιρετικό πυροβόλο 125 χιλιοστών, το οποίο μπορεί να εκτοξεύσει κατευθυνόμενα βλήματα μέχρι απόσταση 8 χιλιόμετρων. Είναι πραγματικά, εάν μπορεί, γιατί τα άρματα κάνουν, ξέρετε, στοχευμένες βολές, αν μπορείς στοχευμένα να πλήξεις εχθρικές θέσεις στα 8 χιλιόμετρα με όπλα ευθυτενούς τροχιάς, με πυροβόλο ευθυτενούς τροχιάς όπως είναι το πυροβόλο του άρματος, πραγματικά είναι κάτι το πρωτοφανές με βάση όσα γνωρίζω. Δεν ξέρω ποιες είναι οι δυνατότητες των Abrams είτε των Challenger, αλλά 8 χιλιόμετρα βελληνικές βλήμα με 8 χιλιόμετρα βελληνικές νομίζω ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο, ίσως και απίθανο. Δεν έχω δει, τέλος πάντων, αν και τα τελευταία χρόνια που έχω απομακρυνθεί δεν διαβάζω, έχουμε δώσει βαρύτητα στα γεωπολιτικά και δεν διαβάζω τις εξελίξεις στα εξοπλιστικά. Τώρα, έχει διαρρεύσει ότι η Ουκρανία την 24η Φεβρουαρίου που συμπληρώθηκαν 2023, που συμπληρώθηκε ένας χρόνος από την εισβολή της Ρωσίας, είχαν προετοιμάσει οι μυστικές υπηρεσίες αλλά και οι ειδικές δυνάμεις της Ουκρανίας είχαν προετοιμάσει μια σειρά από πλήγματα στο έδαφος της Ρωσίας, στο Νοβοροσίσκ, στην ίδια τη Μόσχα, για να δείξουν ότι μετά από ένα χρόνο δίνουν την απάντησή τους. Η NSA, η Υπηρεσία Εθνικής Ασφάλειας, είναι αυτή που ακούει τα πάντα. Φαίνεται ότι έκανε υποκλοπές σε αυτά τα σχέδια. Έγινε παρέμβαση τις τελευταίες μέρες πριν γίνουν αυτές οι επιχειρήσεις και τελικά ματαιώθηκαν, διότι ο φόβος των ΗΠΑ ήταν μήπως η Ρωσία, αν δεχθεί τέτοια επίθεση στη Μόσχα, στο Νοβοροσίσκ, είναι ένα άλλο λιμάνι στον Εύξηνο Πόντο, μεγάλο λιμάνι, τότε θα απαντήσει σκληρά και φοβήθηκαν μήπως εκτραγηθεί η κατάσταση και τεθεί ακόμα και εκτός ελέγχου. Για το θέμα έχουμε δημοσίευμα της Washington Post. Ναι, η Αμερικανική κυβέρνηση, λέει, είχε προφανώς αντιληφθεί τα ουκρανικά σχέδια. Δεν τα είχε αντιληφθεί, τα υπέκλεψε η NSA. Και σύμφωνα με τη Washington Post, ο Λευκός Οίκος φοβήθηκε ότι το Κρεμλίνο θα απαντούσε αναλόγως με επιθέσεις στο ουκρανικό έδαφος. 2 μέρες πριν από την πρώτη επέτειο του πολέμου, αποκαλύφθηκε άλλη έκθεση της CIA ότι η Ουκρανική Μυστική Υπηρεσία είχε συμφωνήσει να αναβάλει την επίθεση στη Μόσχα. Σύμφωνα με την Washington Post, ωστόσο, τα έγγραφα δεν αποκαλύπτουν ποιος παρενέβη για την αποτροπή της επίθεσης. Εντάξει, ποιος παρενέβη, τι κάνει νιάου στα κεραμίδια, αυτός παρενέβη. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Στο ίδιο θέμα είμαστε. Μιλώντας σε ένα συνέδριο στη Μόσχα, ξέρετε, είναι ο καλός και ο κακός. Ο καλός φαίνεται ότι ο Πούτιν, ο οποίος είναι πολύ προσεκτικός, ο κακός είναι ο Μετβέντεφ. Ο Πούτιν είναι προσεκτικός στις δηλώσεις, το κάνει και λίγες, εντάξει, είναι και πρόεδρος. Ο Μετβέντεφ είναι ο κακός, ο οποίος 3 και λίγο μας πετάει και μια ρουκέτα. Τώρα, μιλώντας σε ένα συνέδριο στη Μόσχα, κοιτάξτε τι είπε. Ο κόσμος είναι άρρωστος και είναι αρκετά πιθανόν ότι βρίσκεται στο χείλος ενός νέου παγκόσμιου πολέμου. Δήλωσε σήμερα σε συνέδριο στη Μόσχα ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας Δημήτρη Μετβέντεφ, τώρα αντιπρόεδρος στο Πανίσχυρο Συμβούλιο Ασφαλείας του Πούτιν. Ο ίδιος δήλωσε ότι ένας τέτοιος παγκόσμιος πόλεμος δεν είναι αναπόφευκτος, αλλά πρόσθεσε ότι οι κίνδυνοι μιας πυρηνικής αντιπαράθεσης αυξάνονται και είναι πιο σοβαροί από τις ανησυχίες για την κλιματική αλλαγή.
τις ίδιες ανησυχίες εξέφρασε και ο Σεργέη Λαυρόφ, προεδρεύοντας το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, και μάλιστα για την κρισιμότητα της κατάστασης συμφώνησε και ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, ο Γκουτιέρες, φυσικά βλέποντας τα πράγματα από άλλη σκοπιά και ζητώντας και από τη Ρωσία να πράξει τα απαραίτητα ώστε να μειωθεί αυτός ο κίνδυνος. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά και ενώ οι διπλωμάτες πάνε και έρχονται είτε από τη Μόσχα, είτε από το Βερολίνο, είτε από άλλες ευρωπαϊκές χώρες, και η Σουηδία αποφάσισε να απελάσει 5 Ρώσους διπλωμάτες, όπως δήλωσε ο Σουηδός Υπουργός Εξωτερικών Τομπίας Μπίλστρομ. Η Σουηδία κάλεσε τον πρεσβευτή της Ρωσίας και τον ενημέρωσε ότι ζητήθηκε από 5 άτομα που απασχολούνται στην πρεσβεία να εγκαταλείψουν τη χώρα ως αποτέλεσμα δραστηριοτήτων που είναι ασυμβίβαστες με τη Σύμβαση της Βιέννης για τις διπλωματικές σχέσεις, δήλωσε ο Μπίλστρομ. Η πρεσβεία της Ρωσίας αρνήθηκε να σχολιάσει το θέμα. Να πούμε ότι η Σουηδία θεωρεί την δράση των Ρώσων διπλωματών και ιδιαίτερα αυτών που κάνουν κατασκοπία ότι είναι σοβαρή απειλή για την ασφάλεια της χώρας. Πριν λίγες μέρες 15 διπλωμάτες ή άτομα με διπλωματική ιδιότητα τα απέλασε και η Νορβηγία και 3 Ρώσους διπλωμάτες τους είχε απελάσει η Σουηδία τον προηγούμενο Απρίλιο. Έχουμε φυσικά σωρία απελάσεων από όλες τις χώρες. Θυμάστε τι έγινε με τη Βουλγαρία. Σχεδόν οι Ρώσοι απέσυραν όλη τη διπλωματική αποστολή, φτάσαν στο σημείο να διακόψουν τις διπλωματικές τους σχέσεις. Φυσικά μετά επανήλθαν όταν η Βουλγαρία είχε αποφασίσει να απελάσει έναν μεγάλο αριθμό. Να θυμίσουμε ότι η Βουλγαρία ήταν μία από τις σημαντικές χώρες του Συμφώνου της Βαρσοβίας και αποστρατιωτικής, κυρίως από πλευράς της υπηρεσίας πληροφοριών. Είχε τεράστιο σταθμό η KGB στην περιοχή αλλά και σταθμούς υποκλοπών για να υποκλέπτει τις επικοινωνίες στις χώρες των Βαλκανίων, της Ελλάδας συμπεριλαμβανομένες. Μπορεί τέτοιες σταθμοί να υπάρχουν και σήμερα και να λειτουργούν. Μπορεί, λέω. Βάλτε με το νου σας. Παρόλα όλα τα άλλα. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας. Αυτό πραγματικά δεν μπορούσα να το πιστέψω. Για να δείτε πόσο υποκριτές είναι στην Ευρώπη. Πόσο υποκριτές. Δηλαδή η Ελλάδα που πέρασαν από το έδαφος της Ελλάδας εκατομμύρια πρόσφυγες και μετανάστες. Εκατομμύρια. Ιδιαίτερα από το 2015 και μετά, μόνο σε μια χρονιά είχαν περάσει 900.000 άτομα. Πιστεύω ότι είναι εκατομμύρια, ενώ πάμε και πιο πίσω. Δηλαδή η Ελλάδα πραγματικά δέχεται μια μορφή υβριδικού πολέμου από την Τουρκία. Δεν γίνεται από πουθενά αλλού αυτό. Γίνεται αυτές τις μέρες, έχει σοβαρό πρόβλημα. Σε 2 μέρες, νομίζω η Ιταλία διέσωσε 1.600 μετανάστες. Και αυτή δέχεται τέτοια κύματα, αλλά απέναντι δεν υπάρχει κάποια συντεταγμένη χώρα που να διοργανώνει τις επιθέσεις. Είναι το χάος που δημιούργησαν οι δυτικές χώρες στη Λιβύη. Και την πληρώνει τώρα η Ιταλία, η οποία και αυτή τότε δεν είπε όχι, μην το κάνετε. Η Γαλλία πρωταγωνίστησε, η Αμερική πρωταγωνίστησε και τώρα έχει διαλυθεί μια χώρα. Άντε να την ξανακάνεις χώρα αυτή. Δεν τους άρεσε ο Καντάφη. Έτσι. Αλλά τότε δεν πέρναγε ούτε ένας μετανάστες από τη Λιβύη στην Ευρώπη. Και το έλεγε ο Καντάφη. Βρε μη με ρίξετε εμένα, διότι μετά θα την πληρώσετε. Και την πληρώνουν τώρα. Εν πάση περιπτώσει, ενώ η Ελλάδα δέχεται αυτή την υβριδική επίθεση από την Τουρκία, προσέξτε τι συνέβη στη Λιθουανία και ποια είναι η υποκριτική και εξοργιστική στάση των Βρυξελών έναντι της Ελλάδας και έναντι της Λιθουανίας. Το Κοινοβούλιο της Λιθουανίας ψήφισε νόμο με τον οποίο επιτρέπει τους σύνοριοφύλακες με διαταγή του τοπικού διοικητή της σύνοριοφυλακής να κάνουν επαναπροώθηση άτομα που μπαίνουν παράνομα στο έδαφος της Λιθουανίας. Δηλαδή είναι μερικές χιλιάδες, καν δεν είναι δεκάδες χιλιάδες αυτοί που πέρασαν. Και η Λιθουανία έχει νομίζω πόσα χιλιόμετρα σύνορα με την Λευκορωσία
Λοιπόν, έχει 690 χιλιόμετρα σύνορα και έχει κάνει 550 χιλιόμετρα ένα φράχτη 4 μέτρων και τώρα ψήφισε νόμο με τον οποίο νομιμοποιούνται οι επαναπροωθήσεις. Για να δούμε το σχετικό άρθρο από το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Το Κοινοβούλιο της Λιθουανίας ψήφισε σήμερα νομοθεσία που επιτρέπει στους συνοριοφύλακες να επαναπροωθούν μετανάστες οι οποίοι διασχίζουν παράνομα τα σύνορα, απορρίπτοντας τις ανησυχίες οργανώσεων για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η Λιθουανία, η Πολωνία και η Λεττονία έχουν αναφέρει από το 2021 κάθετη αύξηση των αφήξεων μεταναστών από τις χώρες όπως το Ιράκ και το Αφγανιστάν, οι οποίοι προσπαθούν να διασχίσουν τα σύνορά της από τη Λευκορωσία. Προσέξτε τώρα. Οι τρεις αυτές χώρες και οι Βρυξέλλες έχουν χαρακτηρίσει την κατάσταση αυτή μορφή υβριδικού πολέμου, σχεδιασμένου για να ασκηθεί πίεση στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τις κυρώσεις που επιβάλλει στο Μίνσκ. Δηλαδή εδώ η Ευρώπη το χαρακτήρισε υβριδικό πόλεμο για μερικές χιλιάδες. Για τα εκατομμύρια που έρχονται στην Ελλάδα, γιατί δεν το χαρακτηρίζει? Αυτό δεν είναι υποκρισία? Και όχι μόνο υποκρισία. Εδώ είναι και θέμα της ελληνικής κυβέρνησης, τι απαιτήσεις έχει από την Ευρώπη. Καλά, δεν μιλάμε για τους ευρωβουλευτές μας, ξέρετε τι κάνουν. Είναι εγκληματικό να τσουβαλιάζουμε, αλλά όταν έχουμε ήδη τρεις περιπτώσεις, Καηλή, Σπυράκη και Γεωργούλης, άμα έχουμε 3 στους 25, που ξέρουμε τι κάνουν και οι άλλοι. Αντί λοιπόν να προωθούν τα θέματά μας, κάθονται και κάνουν αυτά τα έσχη που ξέρετε. Πάμε τώρα να δούμε. Οι Λιθουανοί συνοριοφύλακες επαναπροωθούν ήδη μετανάστες βάσει ενός κυβερνητικού κανονισμού του Αυγούστου του 2021, ο οποίος πλέον έχει γίνει νόμος, ψηφίστηκε από το Κοινοβούλιο. Σε αυτό το γεωπολιτικό πλαίσιο δεν έχουμε εναλλακτική επιλογή. Πρέπει να προστατεύσουμε τον εαυτό μας και χρειαζόμαστε εργαλεία γι' αυτό, δήλωσε στο Κοινοβούλιο η Υπουργός Εσωτερικών Άγγε Μπιλοτάιτε. Η νομοθεσία περιλαμβάνει προβλέψεις, βάσει των οποίων οι μετανάστες που συλλαμβάνονται να εισέρχονται παράνομα στη χώρα θα επαναπροωθούνται με απόφαση του τοπικού επικεφαλής των συνοριοφυλάκων, χωρίς να έχουν δυνατότητα έφεσης. Βάσει του διεθνούς δικαίου, οι μετανάστες έχουν δικαίωμα να ζητούν άσυλο και απαγορεύεται άνθρωποι που έχουν ζητήσει άσυλο να επαναπροωθούνται σε μέρη όπου η ζωή ή η ευημερία τους μπορεί να κινδυνεύουν. Επικριτές, όπως η Διεθνής Αμνηστία, υποστηρίζουν ότι ο νόμος υπάρχει κίνδυνος να οδηγήσει σε άρνηση παροχής ασύλου σε ανθρώπους που χρειάζονται προστασία. Έχω λάβει επίμονες ανησυχητικές αναφορές για βία και άλλες παραβιάσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων που διαπράττονται σε βάρος μεταναστών, περιλαμβανομένων των επαναπροωθήσεων στα σύνορα της Λιθουανίας με τη Λευκορωσία, ανέφερε σε δήλωσή της η Επίτροπος του Συμβουλίου της Ευρώπης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, Ντούνια Μιγιάτοβιτς. Η Λιθουανία έχει οικοδομήσει ένα φράχτη ύψους 4 μέτρων σε μήκος 550 χιλιόμετρων από τα 690 χιλιόμετρα που είναι στο συνολικό μήκος των συνόρων της με τη Λευκορωσία, με αγκαθωτά σειρματοπλέγματα στην κορυφή του. Σχεδόν 900 μετανάστες εισήλθαν και επαναπροωθήθηκαν φέτος, πολλοί αφού έκοψαν το φράχτη, δήλωσε εκπρόσωπος της συνοριοφυλακής. Για 900 άτομα, κοιτάξτε τι γίνεται. Τα εκατομμύρια εδώ τι συμβαίνει? Και είχαμε εδώ ανθρώπους, κόμμα εξουσίας, η νεολαία του οποίου έκανε εκδρομές να πάνε να ρίξουν το φράχτη. Και είχαμε και θέσεις μέσα σε κόμμα εξουσίας να πέσει ο φράχτης. Και αυτές οι χώρες τι είναι? Αυτές δεν έχουν αντιπολίτευση? Γιατί εκεί όλα τα κόμματα ομονοούν και προσπαθούν τη χώρα τους από μορφές υβριδικών απειλών που δέχονται? Και γιατί η Ελλάδα δεν βλέπει τις υβριδικές απειλές? Γιατί δεν τις καταγγέλει στην Ευρώπη? Για να κάνουμε τις κολεγιές με την Τουρκία αυτές τις περίεργες που είδαμε το Πάσχα? Και ποιος ξέρει τι θα δούμε μετά? Θα δείτε μετά. Λοιπόν, ο ρόλος της Κίνας. Ένα τεράστιο θέμα μας κάνει ένα άρθρο της Al Jazeera. Η Al Jazeera, όπως είπαμε, είναι ένα, άσχετα με το αν συμφωνούμε ή όχι, άσχετα με το αν έχει χτυπήσει στην καρδιά την Κυπριακή Δημοκρατία με εκείνο το ρεπορτάζ, το κατασκοπικό ρεπορτάζ για τα διαβατήρια που έδινε σε ξένους παρανόμως. Υπό μία έννοια λειτουργήσε και καθαρτικά, γιατί από το 2020 σταμάτησαν να δίνουν πλέον υπηκοότητες η Κυπριακή Δημοκρατία. Έκανε και σε εμάς αθλιότητες στον Εύρο, το Al Jazeera. Πήγαν και μίλησαν για ομάδες
παραστρατιωτικών που κάνουν επαναπροωθήσεις μέσα στη χώρα μας, δηλαδή και έκανε κατασκοπία. Παρ' όλα αυτά όμως είναι ένα κορυφαίο δημοσιογραφικό όργανο παγκόσμιας εμβέλειας, το Al Jazeera, χρηματοδοτείται με πολλά λεφτά από το Κατάρ, ασκεί επιρροή το Κατάρ και έχει πραγματικά ένα άρθρο ενδιαφέρον για την παρουσία της Κίνας στη Μέση Ανατολή. Για να το δούμε λοιπόν. Στις 6 Απριλίου οι Υπουργοί Εξωτερικών της Σαουδικής Αραβίας και του Ιράν συναντήθηκαν για πρώτη φορά ύστερα από 7 χρόνια. Ένα μήνα νωρίτερα, κορυφαία αξιωματούχοι της Εθνικής Ασφάλειας των δύο χωρών αποκατέστησαν τις διπλωματικές σχέσεις έπειτα από χρόνια εχθρότητας. Αλλά οι συναντήσεις που οδήγησαν στο παραπάνω γεγονός δεν πραγματοποιήθηκαν στη Μέση Ανατολή. Φιλοξενήθηκαν από την Κίνα ύστερα από χρόνια ανεπιτυχών προσπαθειών που είχε κάνει και το Ομάν και το Ιράκ να τα βρει το Ιράν με την Σαουδική Αραβία. Την ίδια ώρα η Κίνα έπαιξε σημαντικό ρόλο στο να μην καταρρεύσει η οικονομία της Ρωσίας λόγω των κυρώσεων που επιβλήθηκαν από χώρες της Δύσης μετά την εισβολή στην Ουκρανία. Δηλαδή μας λέει τι επιρροή ασκεί και το ερωτηματικό που θέτει το Al Jazeera είναι μπορεί να υποκαταστήσει, να αντικαταστήσει τις ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή η Κίνα, να ασκεί δηλαδή την επιρροή αλλά και το σταθεροποιητικό ρόλο, τον ρυθμιστικό ρόλο που ασκούσαν μέχρι τώρα οι ΗΠΑ. Είναι σημαντικό, για να δούμε. Με φόντο τα παραπάνω, οι ειδικοί λένε ότι η νέα επιτυχία του Πεκίνου ως ειρηνοποιού στη Μέση Ανατολή σηματοδοτεί μια αλλαγή στάσης για μια χώρα η οποία παραδοσιακά δίσταζε να εμπλακεί σε προσπάθειες επίλυσης παγκόσμιων συγκρούσεων. Η Κίνα είχε μια εξαιρετικά εσωστρεφή εξωτερική πολιτική. Λειτουργούσε αθόρυβα. Τώρα παρεμβαίνει θορυβωδώς. Το Φεβρουάριο, λίγο πριν ολοκληρωθούν οι συνομιλίες Ιράν-Σαουδικής Αραβίας, το Πεκίνο εγγενίασε, ακούστε, την Παγκόσμια Πρωτοβουλία Ασφάλειας με στόχο την ειρηνική επίλυση των διαφορών μεταξύ των χωρών μέσω διαλόγου και διαβούλευσης. Μα αυτό είναι μια πρωτοβουλία μιας παγκόσμιας δύναμης. Εγώ πρώτη φορά το ακούω, το βλέπω εδώ. Μόλις την περασμένη εβδομάδα, ο νέος Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας, King Gang, δήλωσε ότι το Πεκίνο ήταν έτοιμο να μεσολαβήσει στις ειρηνευτικές συνομιλίες μεταξύ του Ισραήλ και της Παλαιστίνης. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, οι ΗΠΑ που είναι ο βασικό στήριγμα του Ισραήλ στην άκρη και έρχονται τώρα ο Υπουργός Εξωτερικών της Κίνας και λέει ελάτε εγώ να σας σταυρώ. Η Συμφωνία Σαουδικής Αραβίας-Ιράν θα μπορούσε να χρησιμεύσει ως εφαλτήριο για μελλοντικές πρωτοβουλίες της Κίνας, δήλωσε η Τζούλια Γκουρόλ Χαλέρ, συνεργάτες ενός Ινστιτούτου στο Φράιμπουργκ της Γερμανίας. Όλα αυτά συμβαίνουν σε μια εποχή που η επιρροή των ΗΠΑ, παραδοσιακά το ισχυρότερο παίκτη στη Μέση Ανατολή, έχει μειωθεί σύμφωνα με πολλούς αναλυτές. Μπορεί όμως η Κίνα να προσφέρει στη Μέση Ανατολή όλα όσο προσέφεραν οι ΗΠΑ παρόλες τις αδυναμίες τους όλα αυτά τα χρόνια? Η σύντομη απάντηση. Παρά την ταχαίως αυξανόμενη επιρροή της, η Κίνα δεν έχει ακόμα τη δυνατότητα να αντικαταστήσει τις ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή, όπου η Ουάσιγκτον διαθέτει δεκάδες στρατιωτικές βάσεις και συμμάχους που έχει δεσμευτεί να τους υπερασπιστεί. Αλλά το Πεκίνο μπορεί να μην θέλει να αναλάβει αυτή την ευθύνη ακόμη σε κάθε περίπτωση, λένε οι ειδικοί. Πράγματι είναι ζητήματα, θα έλεγα, ανατροπές όλα αυτά. Η Κίνα είναι ο κορυφαίος εμπορικός εταίρος της Σαουδικής Αραβίας και του Ιράν και ο μεγαλύτερος αγοραστής πετρελαίου από τα δύο κράτη. Τα τελευταία χρόνια έχει εδραιώσει περαιτέρω αυτές τις σχέσεις, υπογράφοντας συμφωνία 25 ετούς συνεργασίας με το Ιράν το 2021 και συνολική συμφωνία στρατηγικής εταιρικής σχέσης με τη Σαουδική Αραβία πέρυσι το 2022. Αλλά αυτή η σχέση επεκτείνεται πέρα από τη Σαουδική Αραβία και το Ιράν, χάρη σε μεγάλο βαθμό στην τεράστια πρωτοβουλία Belt and Road Initiative που ξεκίνησε το 2013, προσέξτε, με στόχο τη σύνδεση της Ασίας, της Ευρώπης και της Αφρικής μέσω ενός δικτύου λιμένων, σιδηροδρόμων, αυτοκινητοδρόμων και άλλων έργων υποδομής που υποστηρίζονται από την Κίνα. Τα έχουμε πει εμείς αυτά. Απλά εδώ μας δίνει τη συνολική εικόνα το Al Jazeera. Η Κίνα επένδυσε περισσότερα από $273 δισεκατομμύρια στην περιοχή από το 2005 μέχρι το 2022. Είναι ο μεγαλύτερος επενδυτής στη Μέση Ανατολή. Αγοράζει επίσης πετρέλαιο από το Ιράκ, φυσικό αέριο από το Κατάρ και εξάγει όπλα σε Αλγερία, Μαρόκο, Τουρκία, Αίγυπτο και Σαουδική Αραβία. Βοηθά την Αίγυπτο να χτίσει τη νέα της πρωτεύουσα έξω από το Κάιρο και έχει κατασκευάσει το σιδηροδρομικό δίκτυο και το μετρό στη Μέκα. Εν τω μεταξύ,
Η ταχεία πρόοδος της Κίνας στην τεχνολογία αιχμής τα τελευταία χρόνια σημαίνει ότι το Πεκίνο μπορεί να προσφέρει πρόσβαση σε υπηρεσίες όπως η συνδεσιμότητα 5G μέσω εταιριών κινέζικων με κορυφαία την Huawei. Όλα αυτά δίνουν στην Κίνα αυτόματη επιρροή στην περιοχή, δήλωσε η Τρίτα Πάρση, συνειδρήτρια και εκτελεστική αντιπρόεδρος μιας δεξαμενής σκέψης με έδρα την Ουάσιγκτον. Αυτή η επιρροή επέτρεψε στο Πεκίνο να επιτύχει με τη Σαουδική Αραβία και το Ιράν εκεί όπου οι προηγούμενοι διαπραγματευτές είχαν αποτύχει, είπε. Οι χώρες σε ολόκληρη την περιοχή θέλουν να παραμείνουν στην εύνοια της Κίνας για οικονομικούς λόγους. Παράλληλα, το Πεκίνο θεωρείται ως ένας ιδεολογικά ουδέτερος εμπορικός εταίρος, ο οποίος διατηρεί εδώ και καιρό μια πολιτική μη ανάμειξη στα εσωτερικά ζητήματα των χωρών της Μέσης Ανατολής, από την πολιτική ως τα ανθρώπινα δικαιώματα, γεγονός που καθιστά λιγότερο αμφιλεγόμενο μεσολαβητή από χώρες όπως η ΗΠΑ. Βέβαια, παρά την εικόνα που θέλει να προβάλλει η Κίνα σε σύγκριση με τη ΗΠΑ, έχει προχωρήσει τα τελευταία χρόνια σε δραματική αναβάθμιση και επέκταση των στρατιωτικών δυνατοτήτων της, τις οποίες συχνά επιδεικνύει. Το 2017, ο Λαϊκός Απελευθερωτικός Στρατός κατασκεύασε την πρώτη υπερπόντια στρατιωτική βάση του στο Τζιμπουτί, κοντά στα στενά του Ορμούζ. Ήθελε να κάνει και μία ναυτική βάση στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, την οποία πίεσαν οι Αμερικανοί και δεν έγινε. Λοιπόν, αυτά για την Κίνα. Ανατροπές. Πάμε στο επόμενο θέμα μας. Λοιπόν, το 2024 είναι μια χρονιά πολύ κρίσιμων προεδρικών εκλογών. Προεδρικές εκλογές στις ΗΠΑ, προεδρικές εκλογές στην Ρωσία, προεδρικές εκλογές και στην Ταϊβάν. Στην Ταϊβάν λοιπόν υπάρχουν δύο κόμματα. Το ένα κόμμα είναι αυτή η κυρία η Τσάι που έκανε την επίσκεψη το κυβερνών κόμμα που έκανε την επίσκεψη στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και που οργάνωσε την επίσκεψη της Νάνση Πελόζη πέρυσι, και το άλλο κόμμα είναι του Μα Γιγκ Τζέου. Λοιπόν, το οποίο είναι η αξιωματική αντιπολίτευση. Αυτά τα δύο κόμματα λοιπόν παρουσιάζουν στα προγράμματά τους μία πολιτική διαφορετική στόχευσης. Η Μεν Τσάι λέει ότι εμείς είμαστε με τη δημοκρατία, άρα ζητούμε την στήριξη των Ηνωμένων Πολιτειών και της Δύσης. Το δε κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης λέει εμείς είμαστε με την ειρήνη. Δηλαδή υπάρχουν δύο διλήμματα διαφορετικά. Το ένα λέει αυταρχισμός ή δημοκρατία, το άλλο λέει πόλεμος ή ειρήνη. Αυταρχισμός ή δημοκρατία λοιπόν είναι η δημοκρατια λοιπον Τσάι που είπαμε, που επισκέφθηκε πρόσφατα την Κεντρική Αμερική και τις Ηνωμένες Πολιτείες, όπως συναντήθηκε με τον πρόεδρο της Βουλής των Αντιπροσώπων, αλλά και με νομοθέτες, βουλευτές και του Κογκρέσου και των δύο νομοθετικών σωμάτων των Ηνωμένων Πολιτειών. Έκανε επίσκεψη πρόσφατα όμως ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο οποίος διεκδικεί την προεδρία του χρόνου, έκανε επίσκεψη στο Πεκίνο, ο οποίος είναι υπέρ της ενιαίας Κίνας και είπε εμένα με ενδιαφέρει η ειρήνη, δεν θέλω να μπούμε σε περιπέτειες, η πολιτική της νυν Προέδρου μας οδηγεί στον πόλεμο, επικαλούμενος και την πρόσφατη στρατιωτική επιχείρηση. Μεγάλο θέμα λοιπόν, να δούμε ποιος θα κερδίσει τις εκλογές. Θα είναι καθοριστικό πάντως. Εάν κερδίσει η Τσάι, πιθανόν να έχουμε συνέχεια της αύξησης έντασης. Εάν κερδίσει ο Πενγκ, όπως είπαμε, ναι, αν κερδίσει ο Μα Γιγκ Τσέου, αυτός είναι ο αντίπαλος της Τσάι Ινγκ Βεν. Αν κερδίσει λοιπόν ο Μα Γιγκ Τσέου, τότε θα έχουμε μια διαδικασία προσέγγισης με την Κίνα, ακόμα και ένωσης με την Κίνα, και τότε πραγματικά θα δούμε ποια θα είναι η αντίδραση της Δύσης, βασικά του αγγλοσαξονικού άξονα, που έχει κάνει μια πολύ σημαντική συμφωνία προπέρυσι το 2021, η AUKUS, που έχει δύο πυλώνες. Ο πρώτος πυλώνας είναι τα υποβρύχια, αλλά ο δεύτερος πυλώνας είναι η συνεργασία σε μια σειρά από τομείς πρωτοποριακούς. Είναι μεγάλο θέμα.
Θα δούμε κάποια στιγμή κάποιο κείμενο να το αναφέρουμε για να έχουμε μια εικόνα τι σημαίνει AUKUS. Πάντως, εκεί στην Ταϊβάν κάποια στιγμή ο πόλεμος στην Ουκρανία θα τελειώσει. Εκεί στην Ταϊβάν διακυβεύεται η ευημερία της Ευρώπης, όπως είπαμε, έτσι. Μακάρι να βρεθεί μια λύση, να μην έχουμε άλλη μια ένταση, να ξαναπληρώσουμε εμείς αυτά που για να εξυπηρετούν τα συμφέροντα άλλων. Λοιπόν, το επόμενο θέμα μας είναι η δράση του Ισλαμικού κράτους. Σήμερα συναντήθηκαν στη Μόσχα, εντάξει, είδαμε τις πρώτες δηλώσεις. Αύριο ή μεθαύριο, όταν επιστρέψει ο Ακάρ και ο Χαγκάν Φιντάν στην Τουρκία, αν πουν τίποτα στους δημοσιογράφους και δούμε καμιά διαρροή, εκεί θα δούμε τι ακριβώς είπαν, ή αν δημοσιεύσουν τίποτα οι Σύριοι στην Αλ-Βατάν ή σε κάποια άλλη εφημερίδα. Πάντως σήμερα έγινε η συνάντηση στη Μόσχα μεταξύ των Υπουργών Άμυνας και των επικεφαλής των μυστικών υπηρεσιών της Ρωσίας, του Ιράν, της Συρίας και της Τουρκίας. Θέμα η από κοινού δράση για να ξυλώσουν το αυτόνομο, ιονί αυτόνομο κράτος, de facto αυτόνομο κράτος που λειτουργεί στη βορειοανατολική Συρία με την βοήθεια των Ηνωμένων Πολιτειών και έτσι να πετάξουν και τους Αμερικανούς από την Συρία. Εκεί φυσικά υπάρχουν αντικρουόμενα συμφέροντα, άλλα συμφέροντα έχει το Ιράν, άλλα συμφέροντα έχει η Ρωσία, άλλα συμφέροντα έχει η Τουρκία, άλλα συμφέροντα έχει η Δαμασκός, αλλά και των 4 τα συμφέροντα ταυτίζονται σε αυτό, να φύγουν οι Αμερικανοί από την περιοχή. Ενώ συμβαίνουν αυτά λοιπόν, έχουμε δήλωση, ένας απολογισμός θα έλεγα, για τη δράση του Ισλαμικού κράτους το 2022. Ο Διεθνής Συνασπισμός εναντίον του Ισλαμικού κράτους ανακοίνωσε χθες Δευτέρα ότι κατέγραψε αξιόλογη μείωση των επιθέσεων που αποδίδονται στο Ισλαμικό κράτος στα εδάφη του Ιράκ και της Συρίας τους πρώτους μήνες του 2023, αν και η οργάνωση συνεχίζει τον ανταρτοπόλεμο στις 2 χώρες παρά τη σειρά των στρατιωτικών ηττών που υπέστη. Από την αρχή της χρονιάς στο Ιράκ ως την πρώτη εβδομάδα του Απριλίου καταγράψαμε πτώση κατά 68% των επιθέσεων σε σύγκριση με την αντίστοιχη περίοδο του 2022, ανέφερε ο Αμερικανός στρατηγός Μάθιου Μακφάρλαν, επικεφαλής του συνασπισμού εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Στη Συρία καταγράψαμε πτώση 55% την ίδια περίοδο. Πρόσθεσε κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου που παραχωρήθηκε ψηφιακά, διευκρινίζοντας ότι οι επιθέσεις αυτές ήταν συγκριτικά περιορισμένες και διαπράχθηκαν είτε από έναν είτε από ομάδα τζιχαντιστών. Το Ισλαμικό κράτος δεν έχει καταφέρει να οργανώσει ή να συντονίσει κάτι μεγαλύτερης κλίμακας την τελευταία χρονιά. Το μήνα του Ραμαζανιού που συνήθως χτύπαγε είχε μεγάλη μείωση, 80% επιθέσεις στο Ιράκ, μείον και 37% μείωση τις επιθέσεις στη Συρία. Είπε ένα από τα σοβαρότερα προβλήματα που υπάρχουν στην περιοχή είναι ένα καταβλισμός προσφύγων, 50.000 άνθρωποι που είναι μέσα τζιχαντιστές με τις οικογένειες και τα παιδιά τους, μια πόλη δηλαδή, περίκλειστη, είναι υπό την ευθύνη των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας, των Κούρδων δηλαδή, είναι πολίτες άλλων χωρών, δεν είναι ούτε του Ιράκ ούτε της Συρίας και κάνουν προσπάθειες και εκκλήσεις τόσο καιρό και ο συνασπισμός αλλά και οι ίδιοι οι Κούρδοι στις χώρες από τις οποίες προέρχονται να τους πάρουν. 1.300 λέει έφυγαν το προηγούμενο διάστημα, αλλά μένουν 50.000. Ένα τεράστιο θέμα που εάν καταρρεύσει αυτό το κράτος που λειτουργεί ιονή στη βορειοανατολική Συρία και απελευθερωθούν αυτοί οι 50.000, τότε μέσα σε λίγες εβδομάδες θα έχουμε ένα πανίσχυρο Ισλαμικό κράτος. Σκεφτείτε, στους 50.000 τουλάχιστον 10.000 είναι αρματωμένοι, έτσι, είναι αξιόμαχοι. Με 10.000 έχεις ξανά ένα ολόκληρο στρατό. Λοιπόν, ξέρουμε τι είναι τσαρλατάνος όλοι, έτσι. Έχει φανταστεί ποτέ κανείς έναν Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών και Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών να αποκαλεί έτσι τον πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών? Θα μας είχαν βαρδίσει οι Αμερικανοί. Αυτό έκανε ο Τσαβούσογλου χθες. Απαντώντας στην δήλωση Biden, θα τη διαβάσουμε μετά,
έκανε και ο ίδιος μια ανάρτηση στο Twitter και το Υπουργείο Εξωτερικών για όλους όσους, απευθυνόμενος όμως, έκαναν δηλώσεις τέτοιες, απευθυνόμενος όμως κυρίως στον πρόεδρο των ΗΠΑ. Για να δούμε. Με ιδιαίτερα επιθετικές δηλώσεις απάντησε ο Τσαβούσογλου στη δήλωση του Λευκού Οίκου για την επέτειο της γενοκτονίας των Αρμενίων. Σε ανάρτησή του στο Twitter, ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών ανέφερε: «Οι πολιτικοί τσαρλατάνοι που προσπαθούν να διαστρεβλώσουν την ιστορία ξανά στο προσκήνιο. Η ιστορία δεν μπορεί να ξαναγραφτεί με πολιτικές δηλώσεις. Οι καιροσκόποι που επιμένουν σε αυτή τη στάση θα μείνουν στη μνήμη για τα απότερα κίνητρα και την υποκρισία τους. Κανένας δεν μπορεί να δώσει μάθημα ιστορίας στο μεγάλο τουρκικό έθνος». Παρότι ο Τσαβούσογλου δεν προσωποποιεί τα πειρά που εξαπέλυσε, ο τουρκικός τύπος μιλά για σκληρή απάντηση προς τον Τζο Μπάιντεν. Μα για αυτόν τα είπε, για ποιον τα πει? Για τον πρόεδρο της Κολοπετινίτσας? Ανακοίνωση εξέδωσε και το Υπουργείο Εξωτερικών της Τουρκίας, στην οποία σημειώνεται: «Οι ατυχείς δηλώσεις για τα γεγονότα του 1915, που είναι ασύμβατες με την πραγματικότητα και το διεθνές δίκαιο», ενώ είναι συμβατό με το διεθνές δίκαιο να σφάζεις ανθρώπους και να εξοντώνεις λαούς, έτσι, «είναι μάταιες προσπάθειες να ξαναγραφτεί η ιστορία με πολιτικά κίνητρα. Κανείς δεν πρέπει να ξεχνά ότι τα γεγονότα του 1915 δεν μπορούν να οριστούν σύμφωνα με τις ατζέντες των πολιτικών και τις εσωτερικές πολιτικές εκτιμήσεις. Μια τέτοια προσέγγιση οδηγεί μόνο σε παραποίηση της ιστορίας. Όσοι επιμένουν να διατηρούν αυτή την προκατηλημένη στάση θα αναφέρονται στην ιστορία ως φθηνή πολιτική καιροσκόπη. Απορρίπτουμε αυτές τις δηλώσεις που είναι άκυρες για εμάς και με τον πιο έντονο τρόπο καταδικάζουμε όσους επιμένουν σε αυτό το λάθος. Κανείς και κανένας θεσμός δεν μπορεί να ενδάξει στην Τουρκία τη δική της ιστορία. Καλούμε αυτούς τους κύκλους που υπηρετούν στενόμυαλους πολιτικούς υπολογισμούς και προσπαθούν να αντλήσουν εχθρότητα από την ιστορία, να διορθώσουν αυτά τα σοβαρά λάθη, να υποστηρίξουν την κοινή Επιτροπή Ιστορίας που προτείναμε και να συμβάλλουν στις προσπάθειες περιφερειακής ειρήνης και συνεργασίας». Το έχουμε ξαναπεί. Η τελευταία φάση της γενοκτονίας είναι η άρνηση. Τότε τελειώνει η γενοκτονία. Όσο ο αρνητής συνεχίζει να δικαιώνει τον εαυτό του που έκανε τη γενοκτονία, η γενοκτονία συνεχίζεται. Και είναι η τελευταία φάση αυτή. Να δικαιωθεί για να προετοιμαστεί. Ξέρετε, αν ο τουρκικός λαός νιώθει δικαιωμένος με αυτά που έκανε στους Αρμένιους, θα κάνει που έκανε στη συνέχεια και στους Έλληνες και στους Ασσύριους, τώρα κάνει στους Κούρδους, έκανε στην Κύπρο, κάνει στο Αφρίν. Δηλαδή δεν έχει να κάνει αυτό με κάποια προκατάληψη που έχουμε εναντίον των Τούρκων. Τα πραγματικά δεδομένα λέμε, τα οποία αρνούνται να τα δουν και όχι μόνο αρνούνται, αλλά εκτρέφουν και το μίσος στις γενιές για να κάνουν τα ίδια. Να δείτε τι μηνύματα παίρνω στο Twitter τέτοιου χαρακτήρα από ανθρώπους που... Ο Biden τι είπε? «Σήμερα σταματάμε για να θυμηθούμε τις ζωές που χάθηκαν κατά τη διάρκεια του Μέτς Γεχρέν, της γενοκτονίας των Αρμενίων, και ανανεώνουμε την υπόσχεσή μας να μην ξεχάσουμε ποτέ». Στις 24 Απριλίου 1915 οι Οθωμανικές αρχές συνέλαβαν Αρμένιους διανοούμενους και ηγέτες της κοινότητας στην Κωνσταντινούπολη, η αρχή μιας συστηματικής εκστρατείας βίας κατά της αρμενικής κοινότητας. Στα χρόνια που ακολούθησαν, 1,5 εκατομμύριο Αρμένοι εκτοπίστηκαν, σφαγιάστηκαν ή οδηγήθηκαν στον θάνατο, μια τραγωδία που επηρέασε για πάντα γενιές αρμενικών οικογενειών. Καθώς ενωνόμαστε με τα έθνη όλου του κόσμου στη μνήμη αυτής της οδονηρής ιστορίας, αναλογιζόμαστε επίσης την ανθεκτικότητα και την αποφασιστικότητα του αρμενικού λαού. Πολλοί από αυτούς που επέζησαν αναγκάστηκαν να ξεκινήσουν νέες ζωές σε νέες χώρες, συμπεριλαμβανομένων των ΗΠΑ. Εδώ και σε όλο τον κόσμο, ο αρμενικός λαός αντιμετώπισε το κακό με ελπίδα. Ανοικοδόμησαν τις κοινότητές τους. Καλλιέργησαν τις οικογένειές τους και διατήρησαν τον πολιτισμό τους. Ενίσχυσαν το έθνος τους. Ενίσχυσαν το έθνος μας. Είπαν επίσης τις ιστορίες τους και τις ιστορίες των προγόνων τους για να θυμηθούν και να διασφαλίσουν ότι η γενοκτονία, όπως αυτή που συνέβη πριν από 100 χρόνια, δεν θα επαναληφθεί ποτέ ξανά. Σήμερα ας ανανεώσουμε αυτή την υπόσχεση. Ας δεσμευτούμε εκ νέου να μιλήσουμε κατά του μίσους, να υπερασπιστούμε τα ανθρώπινα δικαιώματα και να αποτρέψουμε τις φρικαλαιότητες. Και μαζί ας διπλασιάσουμε τις προσπάθειές μας
για να σφυριλατήσουμε έναν καλύτερο μέλλον, ένα μέλλον όπου όλοι οι άνθρωποι θα μπορούν να ζουν με αξιοπρέπεια, ασφάλεια και σεβασμό. Να σας πω κάτι. Τώρα καταλαβαίνω, αλλά αν κάνετε σύγκριση αυτό που είπε ο Biden, πολύ τον βρίζετε. Εντάξει, για ορισμένες ενέργειες του μπορεί να δικαιολογείται κριτική. Όμως εγώ είπα ότι σαν ένας άνθρωπος που κατάγεται από οικογένεια που υπέστη γενοκτονία και που ανήκω σε ένα έθνος που υπέστη γενοκτονία, θα οφείλω τιμή εσαΐ στον Biden γιατί αναγνώρισε τη γενοκτονία και όχι μόνο αυτό, για τα λόγια που είπε χθες. Και να δείτε μετά τι είπε η Ελληνίδα πρόεδρος της Δημοκρατίας. Εμείς που είμαστε έθνος γενοκτονημένο. Τι είπε η εκπρόσωπός μας και τι είπε ο εκπρόσωπος των ΗΠΑ. Ασχέτως αν λέμε ότι βαρύνονται και αυτοί για γενοκτονίες. Αυτό είναι άλλο θέμα. Λέμε τι είπε. Τα λόγια του αυτά είναι λόγια εμπνευσμένα, λόγια πραγματικά που βάζουν στον τοίχο τους γενοκτόνους και να δείτε τι είπαν και οι δικοί μας. Καταρχάς δεν είδα δήλωση του Έλληνα Πρωθυπουργού. Είδε κανένας? Είδε κανένας? Πουθενά. Του υπέξει, είδε κανένας? Δεν ξέρω αν είδε. Μπορεί, εγώ δεν το είδα πάντως. Είδα νομίζω μόνο τον Υπουργό Άμυνας και την κυρία Σακεραροπούλου. Λοιπόν, καλά, είχαμε επίθεση και από το Σοηλού που είπε πολλά. Να δούμε λοιπόν τώρα τι είπανε, να πάμε στο επόμενο θέμα καταρχάς και θα δούμε τι είπε και η δική μας η κυρία. Λοιπόν, να πάμε λίγο στον Ερντογάν. Το Economist δημοσίευσε νομίζω ένα άρθρο, μια έκθεση 9 σελίδες για τις εκλογές και εκτιμά ότι θα επανεκλεγεί ο Ερντογάν. Θεωρώ, έχουμε ακόμα πόσες μέρες, 20 μέρες, 19 μέρες, θεωρώ όμως ότι αξίζει τον κόπο να παρακολουθούμε τις εξελίξεις. Φαίνεται ότι κάπου προσπαθεί να κλείσει την ψαλίδα ο Ερντογάν. Κρίσιμο ρόλο θα παίξει ο Μουαρέμ Ιντζέ, όπως είπαμε. Εν πάση περιπτώσει, προβληματίστηκα για το Economist δεν είναι ένα απλό περιοδικό, έτσι. Τώρα κοιτάξτε τι λέει. Νίκη του Κεμάλ Κιλισδάρογλου προβλέπει ο μέσος όρος των ευρημάτων των τελευταίων 10 δημοσκοπήσεων που έγιναν τον Απρίλιο στην Τουρκία, επιβεβαιώνοντας τα ανάλογα ευρήματα των προηγούμενων μηνών. Ο μέσος όρος του ποσοστού που λαμβάνει ο υποψήφιος της αντιπολίτευσης μετά την κατανομή αναλογικά των αναποφάσεων φτάνει το 47,5% έναντι 44,4%. Δηλαδή 3 μονάδες διαφορά. Σύμφωνα με τον ανταποκριτή της ΕΡΤ στην Κωνσταντινούπολη. Επίσης, σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις, επιβεβαιώνεται πάλι ο ρυθμιστικός ρόλος του Μουαρέμ Ιντζέ. Από τις 10 αυτές δημοσκοπήσεις, ο Κιλισδάρογλου εμφανίζεται νικητής στις 8, ενώ μόνο στις 2 επικρατεί ο Ερντογάν. Ο πρόεδρος της εταιρείας δημοσκοπήσεων ΜΑΚ, Μεχμέτ Αλί Κουλάτ, μιλώντας στο Χαμπέρ Τουρκ, ανέφερε ότι η διαφορά μεταξύ των δύο βασικών υποψηφίων είναι στο 3% υπέρ του Κιλισδάρογλου, με την ψαλίδα συνεχώς να μικραίνει το τελευταίο διάστημα. Ο ίδιος τόνισε ότι εισερχόμενοι πλέον στην τελική ευθεία, 3 εβδομάδες πριν από τις εκλογές, τα αποτελέσματα των δημοσκοπήσεων θα είναι πιο αξιόπιστα, καθώς τα κόμματα έχουν ξεκαθαρίσει τις λύσεις των υποψηφίων και δεν υπάρχουν εκκρεμότητες. Να πούμε ότι σήμερα ο Ερντογάν παρέστη στην Τεκνοφέστ, ένα φεστιβάλ που γίνεται, και φωτογραφήθηκε, είδε το Hurjet, ένα ελαφρύ μαχητικό τουρκικής κατασκευής, να κάνει την πρώτη του πτήση, επίσης και άλλα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Να προσέξει η Ελλάδα. Να προσέξει η Ελλάδα και να αφυπνιστεί από το λίθαργο. Γιατί μας έχουν βάλει σε ένα λίθαργο, δείτε τι έλεγε ο Καραϊσκάκης, δείτε τι έλεγε η Εθνοσυνέλευση και τι μας λένε σήμερα. Μας έχουν βάλει σε ένα λίθαργο και πρέπει να ξυπνήσουμε. Λοιπόν, η Τουρκία πάντως, για να δείτε ποιος είναι ο τρομοκράτης που ζητάει την έκδοση ενός Κούρδου πατριώτη από την Κύπρο μέσω της Γερμανίας, έχει συλλάβει πάνω από 150 άτομα σήμερα το πρωί, 19 μέρες πριν τις εκλογές. Δικηγόροι είχαν κάνει οι Κούρδοι μία οργάνωση να βάλουν στις κάλπες ομάδες ασφάλειας, δικηγόρους και δημοσιογράφους και πρόσωπα που μπορούν να παίξουν αυτό το ρόλο. Τους περισσότερους σήμερα τους συνέλαβαν σε κρίσιμες
σε κρίσιμους νομούς που θέλει να πάρει το ΑΓΠ ψήφους. Συνέλαβαν λοιπόν πάνω από 150 άτομα. Δικηγόρους, δημοσιογράφους, διανοούμενους, συγγραφείς, ηθοποιούς, θεατρικούς. Τους έχωσαν μέσα και λέει ότι η επιχείρηση συνεχίζεται με 3-4 χιλιάδες αστυνομικοί συμμετέχουν. Είναι κράτος αυτό? Ρωτάω, είναι κράτος αυτό? Και έχουν το θράσος να κατηγορούν την Ελλάδα, την Κύπρο, ότι στηρίζουμε την τρομοκρατία. Μα όταν αυτός ο άνθρωπος τον βουτάς από το γραφείο του, από το σπίτι του και το βάλεις φυλακή, δεν είναι λογικό να ψάξει να φύγει να πάει σε μια γειτονική χώρα? Και αν τον δεχτούμε εμείς να τον προστατέψουμε, εμείς στηρίζουμε την τρομοκρατία για να μην τρελαθούμε στο τέλος? Λοιπόν, πάμε τώρα στο τελευταίο. Σαββούσογλου. Καλά, εδώ να δείτε τώρα. Από πού να τα πιάσει και πού να τα... Λοιπόν, στο θέμα των καλωμένων γκρίζων ζωνών επανέρχεται πλέον σχεδόν καθημερινά ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας Σαββούσογλου, υπενθυμίζοντάς μας ότι κατά την άποψη της Τουρκίας στο Αιγαίο υπάρχουν νησίδες και βράχοι των οποίων η κυριότητα δεν είναι ξεκάθαρη, καθώς δεν καθορίζεται από συμφωνίες, όπως της Λοζάνης και των Παρισίων. Δικαίως λέμε ότι είναι δικά μας, ενώ η Ελλάδα λέει ότι είναι δικά της, δήλωσε ο επικεφαλής της τουρκικής διπλωματίας, αναφερόμενος σε αυτά τα νησιά και τις νησίδες. Να σας πω κάτι. Μόνον αυτή η δήλωση είναι αιτία, τι να πω δηλαδή, διακοπής ακόμα και των σχέσεων. Αμφισβητεί ευθέως τα ελληνικά νησιά. Λέμε ότι είναι δικά μας. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Τουρκίας. Και εμείς συνεχίζουμε να λέμε ότι άνοιξε ένα παράθυρο ευκαιρίας. Καλά, ποιον δουλεύουν εδώ πέρα? Κάποιοι μας δουλεύουν, να το ξέρετε. Δείτε παρακάτω, άλλο δούλευμα μας κάνουν. Ο Τσαβούσογλου θυμήθηκε ωστόσο και την κρίση των Ιμίων. Σύμφωνα με τον Τούρκο Ιπέξ, τότε κατά την κρίση των Ιμίων και τότε οι τότε κυβερνήσεις είπαν ας ξεκινήσουμε διερευνητικές συνομιλίες. Ο κύριος Σιμίτης μας έβαλε στην παγίδα, καταλάβατε. Εμείς το συνεχίσαμε αυτό. Επειδή είναι ένα θετικό βήμα, για τα συμφέροντα της Τουρκίας θετικό βήμα. Συζητάμε για το πώς θα λύσουμε αυτά τα προβλήματα, δηλαδή σε ποιον ανήκουν τα νησιά, είπε ο Τούρκος Ιπέξ, ο οποίος όμως κατηγόρησε την Ελλάδα για ασυμφωνία μεταξύ εναέριου χώρου και χωρικών υδάτων. Τώρα, όταν διεκδικούν 10 μίλια εναέριου χώρου πάνω από τα χωρικά ύδατα των 6 μιλίων και το αεροπλάνο μας εισέρχεται σε αυτόν τον εναέριο χώρο, σε αυτά τα 4 μίλια ισχυρίζονται ότι είναι ενάντια στο διεθνές δίκαιο, δήλωσε ο Τσαβούσογλου. Ενώ δεν μπορεί βέβαια να περάσει απαρατήρητο και το προεκλογικό σποτ του κόμματος του Ερντογάν που εμφανίζει ως εδάφη της Τουρκίας στα ελληνικά νησιά και τη Θράκη. Λοιπόν, πού είναι το παράθυρο ευκαιρίας, εσείς οι παπαγάλοι που βγήκατε και μας τα ζαλίσατε στην τηλεόραση το τελευταίο διάστημα? Πού είναι? Δεν τελειώσαμε εδώ. Ακούστε πώς απαντάει το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ειλικρινά, περνάνε για ηλίθιος τους Έλληνες. Λέει, οι θέσεις μας είναι γνωστές. Η διαφορά μας είναι μία. Δεν θα επιτρέψουμε η εσωτερική πολιτική αντιπαράθεση στην Τουρκία να μετατραπεί σε δημόσιο διάλογο μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Καλά, ποιος τα λέει αυτά τα πράγματα? Ποιος εγκρίνει να γίνονται τέτοιες άθλιες ανακοινώσεις από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών? Η δήλωση αυτή του Τσαβούσογλου γίνεται στο πλαίσιο εσωτερικής αντιπαράθεσης. Καλά, θα μας τρελάνετε? Μας το λέει κατακάθαρα, κατάμουτρα. Ελάτε, καθίστε κάτω να δούμε σε ποιον ανήκουν τα νησιά. Τι σχέση αυτό με την εσωτερική πολιτική? Εγώ δεν παρακολουθώ κάθε μέρα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Δεν είναι αντικείμενο εσωτερικής αντιπαράθεσης. Πού το είδατε και το γράφετε αυτό? Ξέρετε γιατί το γράφουν? Για να αποφύγουν τις ευθύνες. Για να είναι στρεψοδικία αυτό. Μας στρέφουν αλλού, μας κοροϊδεύουν. Μας αποπροσανατολίζουν. Θα το ξαναδιαβάσω δηλαδή. Οι θέσεις μας είναι συγκεκριμένα. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών Γιώργος Αρναούτης, απαντώντας σε ερώτηση δημοσιογράφου σχετικά με τις πρόσφατες δηλώσεις Τούρκων αξιωματούχων, επισήμανε τα εξής. Οι θέσεις μας είναι γνωστές. Η διαφορά μας είναι μία. Δεν θα επιτρέψουμε η εσωτερική πολιτική αντιπαράθεση στην Τουρκία να μετατραπεί σε δημόσιο διάλογο μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Πού τον είδε την εσωτερική πολιτική αντιπαράθεση? Πού την είδε? Μας πει και εμάς. Δεν υπάρχει πουθενά κανένα δημοσίευμα. Δεν γίνεται για εσωτερική πολιτική αντιπαράθεση. Μηνύματα σε εμάς στέλνει ο κύριος Τσαβούσογλου. Μας κοροϊδεύουν κανονικά, έτσι.
Ο Τσαβούσογλου έκανε δήλωση και για την γενοκτονία για μας. Κοιτάξτε τι είπε η Ελληνίδα πρόεδρος της Δημοκρατίας. Η πρόεδρος ενός γενοκτονημένου έθνους και τι είπε ο Biden. Η πρόεδρος της Δημοκρατίας Κατερίνα Σακεραροπούλου, με αφορμή την ημέρα μνήμης για τη γενοκτονία των Αρμενίων, σε μήνυμά της στο Twitter είχε επισημάνει νωρίτερα ότι είναι καθήκον όλων η καταπολέμηση κάθε μορφής μυσαλλοδοξίας, ώστε όλοι οι άνθρωποι να είναι ασφαλείς ανεξάρτητα από την ταυτότητα, την καταγωγή και τις πεποιθήσεις τους. Και τι εμπνευσμένο λόγο κείμενο ανάρτησε ο άλλος. Λοιπόν, λες και είναι δική τους δουλειά να ασχολούνται και η πρόεδρος της Δημοκρατίας και ο Υπουργός Άμυνας έκαναν δηλώσεις για τη λεγόμενη γενοκτονία. Ο Υπουργός Άμυνας τους επισκέφθηκε πρόσφατα την Τουρκία. Δηλαδή πρέπει να υπάρχουν σκαμπανεβάσματα στις σχέσεις. Όσο δεν λύνονται αυτά τα προβλήματα με την Ελλάδα, άλλοτε τρογόμαστε όπως το θέλετε σαν τους παπάδες και άλλοτε θα υπάρχει μια επιθετική ατμόσφαιρα, είπε ο Τσαβούσογλου για τις δηλώσεις Σακελαροπούλου και Παναγιωτόπουλου για την γενοκτονία των Αρμενίων. Δηλώσεις του Υπουργού Εξωτερικών, είδατε. Εγώ είδα του κυρίου, και γερή δήλωση, στιβάρη δήλωση του κυρίου Ανδρουλάκη. Δεν ξέρω, νομίζω και ο Τσίπρας είπε κάτι. Ο Ανδρουλάκης είπε την πιο ξεκάθαρη δήλωση. Ο Υπουργός Εξωτερικών είπε τίποτα. Ο Πρωθυπουργός είπε τίποτα. Γιατί, για να μην χαλάσουμε τη σούπα. Τη στιγμή που οι Τούρκοι λένε τα νησιά είναι δικά μας, εσείς λέτε ότι είναι δικά σας, μη δικά μας, ελάτε να δούμε σε ποιον ανήκουν. Λοιπόν, ακούστε, σε σχέση με το τελευταίο θέμα, το 10ο θέμα, θεωρώ το σημαντικότερο ζήτημα είναι η ανακοίνωση του εκπροσώπου του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, η δήλωσή του. Αυτός ο αποπροσανατολισμός που γίνεται σκόπιμα δεν είναι τωρινό το θέμα. Το βλέπω χρόνια τώρα. Ενώ γνώριζα τα σχέδια της Τουρκίας για το Αιγαίο και γνώριζα ότι γνώριζαν και οι Υπουργοί Εξωτερικών, έκαναν δηλώσεις και έλεγαν ότι οι κρίσεις, όλα αυτά γίνονται εξαγωγή κρίσης, λέγανε. Δεν είναι στρατηγική σχεδιασμή της Τουρκίας. Όταν λέει μια χώρα έχει εσωτερικά προβλήματα, τότε τα εξάγει με μια κρίση που κάνει στο εξωτερικό. Αυτό το παραμύθι μας πουλούσαν τόσο καιρό, αυτό το παραμύθι πάνε να μας πουλήσουν και τώρα. Μας αποκοιμίζουν, ενώ οι διεκδικήσεις της Τουρκίας προχωρούν και μάλιστα εν μέσω μορατόριου. Σκεφτείτε αν λήξει το μορατόριο τι θα γίνει. Θα πάση περιπτώσει, ξυπνήστε από το λίθαργο. Αυτό είναι το σύνθημα της απόψινής εκπομπής. Ξυπνήστε από το λίθαργο. Καληνύχτα σας.